Κυρίες και κύριοι, θα σταθούμε τώρα στα προβλήματα που οποία υπάρχουν στο δίκτυο του ΟΤΕ. Πάρα πολλά προβλήματα και μάλιστα περιοχές όπως αυτή που έχει την έδρα του το Κυριακικό κανάλι αντιμετωπίζουν 2 μέρες τώρα σοβαρά προβλήματα στις τηλεφωνικές γραμμές και στην σύνδεση του διαδικτύου. Πάντως πρέπει να πούμε κάτι, Σπύρο, ότι τα βάζουμε με την κεντρική εξουσία, αλλά και εδώ στην περιφέρεια τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά. Γνωρίζεις πάρα πολύ καλά ότι το Κυριακικό κανάλι για δεύτερη μέρα είναι χωρίς σύνδεση στο διαδίκτυο. Γιατί πολύ απλά. Διότι η διοίκηση εδώ, ο διευθυντής, κατά την άποψή μου, οι διευθύνοντες εδώ, ο διευθυντής, διότι προσωπικό βλέπω ότι έχει έρθει καινούργιο στο ΝΟΤΕ, δόξα τω Θεώ, εργαζόμενοι τους βλέπω όλη μέρα στους δρόμους. Δεν συντονίζουν σωστά. Για δεύτερη μέρα το Κυριακικό κανάλι, ένα μέσο μαζικής ενημέρωσης, είναι χωρίς διαδικτύο. Και όχι μόνο το κανάλι. Και άλλες. Η ευρύτερη περιοχή. Η ευρύτερη περιοχή. Αλλά εμείς είμαστε ένα μέσο το οποίο λειτουργεί με αυτά τα. Πώς αντιδρά ένας οργανισμός, πώς αντιδρά μια επιχείρηση. Δεν είναι κράτος. Δεν είναι δυσφήμιση. Είναι ανώνυμη εταιρεία. Ανώνυμη εταιρεία που είναι και το κράτος μέσα. Ολίγο. Και ο ΤΕΝΕΤ τι λέει εδώ πέρα, υπάρχει υπεύθυνος στο ΤΕΝΕΤ. Να βγει να πει, ξέρετε, ζητάμε συγγνώμη. Αλλά και εν πάση περιπτώσει, ένα μέσο ενημέρωσης χωρίς να μπορεί να λαμβάνει email, ηλεκτρονική αλληλογραφία. Μία ανακοίνωση λες. Μία ανακοίνωση λες. Αλλά επαναλαμβάνω, είναι διαλυμένος εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα ο ΟΤΕ της Κέρκυρας. Και διερωτώ με πότε θα το ακούσουν εκεί στο κέντρο. Πότε θα το ακούσουν οι αρμόδιοι. Πότε. Επιτέλους. Γι' αυτό λέω ότι πολλές φορές το ψάρι δεν βρωμάει πάντα το κεφάλι. Ξεκινάει και από την ουρά πολλές φορές. Έτσι είναι. Διονύση. Και οι καταστάσεις αυτές δυστυχώς επαναλαμβάνονται. Λιγάκι, Διονύση, το θέμα των προβλημάτων και να από πούμε, την προχώρηση. Δεχτήκαμε τηλέφωνα για τον ΟΤΕ. Δεν δεχτήκα μόνο. Έχει σπάσει το τηλεφωνικό κέντρο. Έχει σπάσει το τηλεφωνικό κέντρο. Μια ακροάτρια, τηλεθεάτρια μάλλον, είπε ότι έχει αρκετό χρονικό διάστημα να επισκευαστεί το τηλέφωνό της και κανονικά πληρώνει το πάγιό της. Αυτό αποδεικνύει, αυτό το λέω εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα, ότι ο ΟΤΕ στην Κέρκυρα είναι διαλυμένος. Διαλυμένος στην κυριολεξία. Τι άλλο να πω. Το θέμα δεν είναι τι να πεις. Το θέμα είναι ποιος θα ακούσει τα παράπονα. Διότι το να επαναλαμβάνουμε τα προβλήματα, να τα επισημαίνουμε, να τα καταγγέλουμε εντός εισαγωγικών και να μην υπάρχει ενέργεια, δράση, αποτέλεσμα, μερικές φορές οδηγούμαστε και εμείς σε αδιέξοδα, ψυχολογικά αδιέξοδα. Μας πιάνει κατάθλιψη, κύριε Πρόεδρε.